Κύριε Μελισσανή, θέλω να ρωτήσω αν υπάρχει κάποιο νεότερο σχετικά με τον ΟΠΑΠ και αν εσείς που κάνατε την ερώτηση, αν υπάρχει ασυμβίβαστο με την ιδιότητα της ενασχόλησής σας με την ΑΕΚ και του ΟΠΑΠ και αν υπάρχει κάποια απάντηση, κάποιο νεότερο σχετικά με αυτό. Εδώ είμαστε να μιλήσουμε για την ΑΕΚ. Όταν θα κάνω την προβάλλα του ΟΠΑΠ, να έρθω να τα ρωτήσω. Εδώ μιλάμε μόνο για την ΑΕΚ. Άστο να πάω. Κύριο Σόμογλου. Κύριε Μελισσανίδη, αναφερθήκατε στη σημασία ανάπτυξη των Ακαδημιών. Ίσως στο πλάνο σας είναι και αυτά πιο άμεσα, μια πιο άμεση προτεραιότητα. Οι Ακαδημίες είναι κάποια στιγμή σε ένα πολύ δύσκολο επίπεδο. Όπως είπατε, εκεί και αυτές είναι πρόσφυγες από το Κρυονέρι μέχρι το Καφανδρίτη. Έχετε ξεκαθαρίσει το πλάνο, θα φιλοξενούνται στα Σπάρτα, θα είναι έτοιμα τα Σπάρτα να τις φιλοξενήσουν. Θα δουλεύει η ομάδα η οποία θα ασχοληθεί με τις Ακαδημίες. Θα είμαστε έτοιμοι. Κοιτάμε και το πρώτο να φτιάξουμε ένα καινούργιο γήπεδο. Αλλά κοιτάμε και άλλες εναλλακτικές λύσεις. Πάντως θα υπάρχουν προδιαγραφές ώστε οι Ακαδημίες να λειτουργήσουν με τον τρόπο που θέλουν. Ναι. Το όνομά σας, στη συνεργασία που είχατε με τη Δημοτική Αρχή Υγεία Φιλαδέλφεια, υπάρχει η προοπτική να βοηθήσουν κάτι. Γιατί το προηγούμενο διάστημα ακούγαμε πολλά ότι θα βοηθούσαν, θα γινόταν κάτι, τελικά δεν είχε γίνει. Αλλά τώρα δεν ξέρω πώς θα γίνει. Όταν θα είμαστε έτοιμοι, πλάνα και σχέδια, θα ζητήσουμε να δούμε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο και να του αναπτύξουμε το πρόσωπο του και το να κάνουμε. Θέλω να πιστεύω πολύ σύντομα τον επόμενο χρόνο. Θα επισκεφτούμε το Δήμο της Νέας Φιλαδέλφειας, θα ενημερώσουμε όλες τις παρατάξεις και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Και θέλω να πιστεύω και από τα μηνύματα που παίρνουμε ότι όλοι οι άνθρωποι είναι σύμφωνοι ότι το γήπεδο πρέπει να γίνει. Γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι η ερήμωσε η Νέα Φιλαδέλφεια. Εμείς θέλουμε να ξαναδώσουμε τη ζωή και θέλουμε να φτιάξουμε ένα γήπεδο που να μην είναι 2 ώρες κάθε Κυριακή. Ένα γήπεδο που να δώσει ζωή 7 ημέρες τη βδομάδα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Το όνομά σας παρακαλώ και το μέσο που εκπροσωπείτε. Λούδης Σωτηρής από την Zoom.gr. Σε περίπτωση που η ομάδα δεν καταφέρει να ανέβει στην πρώτη εθνική τα 2 πρώτα χρόνια έτσι όπως είναι συνδυασμένα, αλλά ποδόσφαιρο είναι το πάντα πρωταθλήμα. Και αυτό έγινε μετά από 4-5-6 χρόνια. Έχετε κάποιο εναλλακτικό βιώμα προς τον συνδυασμό για τη δόμη και τη ΣΑΕΚ. Αν ακούμε σε 6 χρόνια, σε 6 χρόνια διάρκεια. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Θέλω να πω, δεν είναι απαραίτητο το 2015 για να είναι στην πρώτη εθνική και να γίνουν όλα αυτά τα οποία. Ναι, το Γυρίζω το αστέλιο στην ερώτηση του συμμετέχου του Ψώνου Ταλού Καναδίτα και καταλαβαίνοντας αυτό που λέτε, δεν θέλετε να πηγαίνουμε πίσω. Ήθελα να ρωτήσω, αυτός ο κόπος που εσείς αναφέρατε, τον αυτές οι ομάδες με την Τιγρία, η ΓΑΜΑ Εθνική, η ΒΙΤΑ και όλα αυτά, άρχισε τελικά για να καθυστερήσει ο Δημήτρης Μελισσανίδης κάποιους μήνες να πει στην ΑΕΚ. Και ρωτάω, επειδή έχει πει πολλές φορές από το περιβάλλον σας, αλλά όχι από εσάς το παιδί, ότι ο Δημήτρης Μελισσανίδης είχε άλλη άποψη για τους αριθμούς και τα τρίτη της ΑΕΚ, γιατί ήταν σε τέτοια κατάσταση που δεν μπορούσε να κυκλοφορήσει. Καταρχήν πρέπει να πω για μια ακόμη φορά ότι δεν έχω περιβάλλον. Ότι έχω να πω, το λέω εγώ. Και ξαναλέω ότι δεν θέλω να γυρίζω πίσω, αλλά θέλω να το πω και ο Θεός και δεν έχω να πω τίποτα. Για είχε τέτοια ανοίγματα που νομίζω ότι οποιοδήποτε επιχειρηματία θα ήταν δύσκολο να δαπανίσει τόσα πολλά χρήματα με το σκεπτικό πάντα στο μυαλό ότι πρέπει να φτιαχτεί και το γήπεδο. Είναι λυπηρό που η ομάδα έπεσε στην ΚΑΜΑ κατηγορία. Αλλά παίρνω να πιστεύω. Αλλά μην γυρίζουμε εκεί. Κάνουμε συγκίνημα για να φτιάξουμε το σύγχρονο. Για να φτιάξουμε το σύγχρονο. Άρα μιλάτε προφανώς για αριθμούς πολύ μεγαλύτερους από αυτούς που ακούγαμε τις δύο σχέδες από τον Ελλάδο. Δεν πήγα τώρα, το λογιστή σήμερα, δεν πήγα τα μου. Δεν ασχολήθηκα τώρα. Άκουγα πολλά και δεν πήγα καθόλου, δεν με ενδιαφέρει, δεν ασχολήθηκα. Πάλαμε εκεί, τελειώσαμε, γύρισε η σελίδα. Τέλος. Τι έκανα, να γυρίσουμε πίσω και να λέμε τώρα και με τον νεκρό, δεν λέει τίποτα. Καινούργια ρώτηση. Με τα παλιά δεν γίνει τίποτα, διχόνια ρώτηση. Κύριε Σταλούκας. Κύριε Σταλούκας, επειδή
πάνω απ' όλα είστε και φίλαθλος και παρακολουθείτε το ποδόσφαιρο τόσα χρόνια και με την ενημερώνωση σε ΑΕΚ είναι το τελευταίο πρωτάθλημα. Το γνώμη που έχετε δίπλα σας έπαιξε και το καλύτερο ποδόσφαιρο. Σε ό,τι αφορά την ομάδα που θα δούμε τώρα, φέτος και τα επόμενα δύο χρόνια, το πώς σας είναι να πάρει απλά το πρωτάθλημα ή να βλέπετε και καλή μπάλα. Γιατί είπαμε ότι πάνω απ' όλα είστε και φίλαθλος. Και κατά δεύτερο λόγο με τα εισιτήρια διαρκείας. Έχετε κάποιον αριθμό στο μυαλό σας που θα θέλει να δείτε πόσο κόσμο περιμένετε το γήπεδο. Να σας πω, καταρχήν δεν μπορώ να ξέρω τι διάρκεια θα πάρει ο κόσμος. Είπαμε, αυτό θα το δούμε εν καιρό τώρα, τις επόμενες μέρες. Για την ομάδα που θέλουμε να παίξουμε, εμένα δεν με ενδιαφέρει να παίξει μια ομάδα να πάρει το πρωτάθλημα. Το πρωτάθλημα αυτή την κατηγορία και εγώ να σώσω θα το πάρω. Μας μας ενδιαφέρει να φτιάξουμε μια ομάδα με προοπτική και με μέλλον. Και όταν ανέβουμε στην άλλη εθνική, να έχουμε την βάση και τις υποδομές να είμαστε έτοιμοι να προγραμματιστούμε. Αυτό είναι ο στόχος. Αν το πετύχουμε ή όχι, δεν το ξέρω. Όλοι θα κρυθούμε. Και εγώ και οι κύριοι που είναι δεξιά και οι κύριοι που είναι αριστερά.